της αξίως η χάρη του Θεού να ξαναρθούμε στην Κύπρο και αυτή τη φορά δεν ήρθα μόνη μου, αλλά έφερα και συνοδεία. Η συνοδεία βέβαια έτσι μεγαλύτερη τιμή για μας είναι ο παππούς που τον λέω, τον είναι χοντοδίπλα μου, είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Γανωτής. Είναι φιλόλογος, τώρα θα με δει βέβαια που τα λέω αυτά, δεν θέλει να πει τον εαυτό του πολλούς επέρνους, αλλά τουλάχιστον πρέπει κάτι να πω για να παρουσιάσω τον κύριο Γανωτή. Και τι άλλο μπορώ να πω, ότι είναι ο παππούς, είναι ο πιο γλυκός άνθρωπος του κόσμου για μας, είναι ο άνθρωπος που στάθηκε έτσι και γνώρισε τον Γέροντα Πορφύριο, φιλόλογος, συγγραφέας, έχει κάνει ειδική έτσι μνήα στα παιδαγωγικά, έχει γράψει βιβλία για την αγωγή των παιδιών και μεταφέρει την εμπειρία του Γέροντος Πορφυρίου μέσα στα βιβλία, γι' αυτό και είναι σύγχρονος, είναι επίκαιρος, δηλαδή ο λόγος του. Αλλά υπήρξε και ένας λάτρης και υπάρχει της ελληνικής γλώσσας, και της νεοελληνικής και της αρχαιοελληνικής. Μάλιστα εδώ στην Κύπρο κάθισε 3 ολόκληρα χρόνια στη Μόρφο, έγινε καθηγητής και το μεσημέρι που μιλούσα μου έλεγε ότι παράτησε την έδρα στο Πανεπιστήμιο για να γίνει δάσκαλος στην Κύπρο. Γιατί ενθουσιάστηκε με την απελευθέρωση τότε το 1959 στην Κύπρο και ζητούσαν δασκάλους και ήρθε από εκεί με την κυρία Ειρήνη, που και η κυρία Ειρήνη είναι φιλόλογος και είναι καθηγήτρια, γυμνασιάρχης, για να διδάξουν στην Κύπρο. Βέβαια, εγώ τώρα επειδή τα είπα για τον Γέροντα Πορφύριο την περασμένη φορά, θεωρώ πιο αξιόλογο και πιο έτσι ενδιαφέρον να μας μιλήσει ο κύριος Γανωτής για την εμπειρία αυτή με τον Γέροντα και να μας πει τι αποκομίζει τελικά κανείς, γιατί ο Γέροντας ήταν τόσο πολύπλευρος που αποκαλυπτόταν στον καθένα και με διαφορετικό τρόπο. Οι Άγιοι έτσι είναι, επειδή είναι ταπεινοί, χάρη του Θεού είναι εκεί μέσα τους και αποκαλύπτονται στον κάθε άνθρωπο με τον τρόπο που θέλει τελικά η χάρη του Θεού, γιατί δεν είναι οι ίδιοι, δεν είναι το εγώ τους, αλλά είναι η χάρη του Θεού. Και αυτό ακριβώς είναι και το ζητούμενο, τι σας αποκάλυψε και τι είναι αυτό που εσείς ως άνθρωπος, εγώ το βλέπω, το ζω καθημερινά, όταν το βλέπω, όταν έρχεται στο μοναστήρι, μένει μαζί μας, βλέπω τη συνεχή, την αένα, η προσευχή, τη δοξολογία στο Θεό, μπαίνει, βγαίνει στο σπίτι, θα πει Κύριε ευλόγησον εισόδους και εξόδους, θα πάει στην εκκλησία, του δίνουμε ονόματα, αχ, εμνήστητη της δούλης σου τάδε που έχει καρκίνο, κάτι να καλά, ό,τι έλεγε ο Γέροντας Πορφύριος. Να, ένας μικρός Πορφύριος είναι ο κύριος Γανωτής αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, για να μας ανοίξετε το λόγο, εγώ δεν θα σας διακόψω, γιατί ο λόγος είναι αστήρευτος. Θα έχετε εδώ πέρα όρεξη να ακούτε. Όσοι τον γνώρισαν τον Άγιο Πορφύριο θα απορρίσουν πώς εσείς είπατε είμαι ένας Πορφύριος. Με έφτανε μέχρι τον νόμο και νόμιζε ότι άμα τον φυσήξεις θα πέσει, αλλά με το χαμόγελό του σε καθήλωνε. Εμείς τον γνωρίσαμε τον Άγιο Πορφύριο σε μια εποχή που είχε οργιάσει σε όλο τον κόσμο, αλλά και στην Ελλάδα, λίγο πιο καθυστερημένα από όλο τον κόσμο βέβαια, είχε οργιάσει το όραμα του πολιτισμού. Τι είναι ο πολιτισμός? Είναι η προσπάθεια του ανθρώπου να χτυπήσει τη γροθιά του πάνω στη γη και να πει εγώ σε έχω εδώ, εγώ είμαι ο Κύριος σου, θα σε αναγκάσω να μου δώσεις όλα τα μυστικά που κρύβεις. Έτσι, σαν να μιλούσε, έτσι ήταν ο κάθε άνθρωπος εκείνη την εποχή. Και ο καθένας σχημάτιζε μια εικόνα δική του κοσμοθεωρία και βιοθεωρία και πίστευε ότι αυτή είναι η πιο σωστή από όλες. Και σου λέει, αφού την πιστεύω, δεν θα γίνω τεμπέλης εγώ να την αφήσω να μου την πάρουν άλλοι, και γινόταν μαχητικός, ήθελε να επιβάλλει τη γνώμη του, να επιβάλλει τη θέλησή του. Και δεν μας κάνει εντύπωση, ο παγκόσμιος πολιτισμός αυτό είναι. Και κάθε άνθρωπος που ήταν ταπεινός, αδύνατος, μικρός, που δεν μπορούσε να προβάλλει τον εαυτό του, να φωνάξει, να ραδιουργήσει εις βάρος των άλλων, μας φαινόταν μειονεκτικός.
ότι είναι περιθωριακός. Ένας τέτοιος περιθωριακός μας εμφανίστηκε ο Άγιος Πορφύριος, που κάναμε χρόνια για να υποψιαστούμε ότι έχουμε έναν Άγιο μπροστά μας. Μην νομίζετε ότι φαινόταν αμέσως. Στην αρχή λέγαμε ότι είναι ένας γέροντας, ας πούμε, λίγο ιδιόρυθμος, που μας κάνει εντύπωση απλώς. Άλλοτε ψάχναμε τον εαυτό μας και λέγαμε μήπως εγώ είμαι εφάνταστος, ότι είμαι έτσι ευερέθιστος από τέτοια συναισθήματα, γιατί ήταν πάρα πολλοί τότε που πηγαίναν και στην Ανατολή, στις Ινδίες, στο Νεπάλ, για να νιώσουν το ρίγος ενός μυστηρίου, σαν αντίδραση στον υλισμό και στον ορθολογισμό. Και σιγά σιγά καταστάλαζε μέσα μας η εμπειρία ότι έχουμε να κάνουμε με άνθρωπο του Θεού, και να σας πω μετά την κοίμησή του, κάμποσα χρόνια μετά αρχίσαμε, εγώ κι άλλοι μαζί, όταν λέω αρχίσαμε δεν ήμασταν σκόρπιοι άνθρωποι που δεν γνωριζόμασταν και μεταξύ μας, να συμπεραίνουμε ότι αυτά δεν ήταν εκδηλώσεις εντυπωσιακές ενός μεταφυσικού φαινομένου, αλλά ότι ήταν η αλήθεια της ύπαρξης του ανθρώπου. Να πιστεύουμε ότι αυτό το γεροντάκι με την αδύνατη φωνούλα, που ήταν όλο άρρωστος και στο κρεβάτι, είναι ο αυθεντικός άνθρωπος που έπλασε ο Θεός. Αυτό ήταν και αποκάλυψη μέσα μας, αλλά και οδυνηρό για ανθρώπους της εποχής εκείνης. Δεν είναι τόσο μακριά η εποχή εκείνη, είναι καμιά 20 χρόνια, 25-30 το πολύ. Να πούμε ότι εγώ ο Κύριος που δίνομαι καλά, που περπατάω στον δρόμο, που έχω δουλειά σπουδαία και βγάζω λεφτά, ότι έχω σπίτι και εξοχικό και αυτοκίνητο και όλα αυτά, με τίμιο τρόπο βέβαια, ότι εγώ δεν είμαι το μοντέλο του ανθρώπου που έπλασε ο Θεός. Είμαι η φθορά του. Είμαι σαν ένας καραγκιόζης άνθρωπος. Αλλά αυτά, ξέρετε, αντιστεκόμαστε και δεν τα αφήνουμε να μας κυριεύσουν. Όπως και η γερόντισσα ήταν μια κοπέλα η οποία σκεφτόταν όπως σκεφτόμαστε όλοι. Και ήρθε ένα τράνταγμα, τράκαρε πάνω στο Πορφύριο κανονικά και ξύπνησε κάποια στιγμή. Αυτές οι εμπειρίες που σας μεταδίδουμε εμείς και αυτά που εσείς τα προσλαμβάνετε και τα θεωρείτε ευσεβείς σκέψεις και αυτονόητη ερμηνεία της ζωής, για μας εκείνη την εποχή ήρθαν σαν τραντάγματα. Και αυτά τα τραντάγματα ακόμα τα ζούμε. Κάθε φορά που κάνουμε τον έξυπνο ή τον δυνατόν ή τον που έχει εμπειρία, τον έμπειρο κτλ. Νιώθουμε δίπλα μας ένα προσωπάκι να γελάει. Χαριτωμένος λέει πάψε καλέ, μην το πιστεύεις. Κατάλαβατε. Μας γελιοποιεί η μνήμη του Αγίου, αντικειμενικά μας γελιοποιεί. Αλλά η όψη του μας παρηγορεί, λέει τι περιμένεις τώρα, έτσι είμαστε όλοι. Κάποτε πήρε ένα τηλέφωνο, λέει, στον φίλο του τον γιατρό και του λέει τι κάνεις εσύ, λέει αυτά, και εκείνος σκεφτόταν τα δικά του άνθρωπος, λέει εδώ πέρα, λέει, κοντεύουμε, θα χάσουμε την ψυχή μας, το ξέρεις? Γιώργο μου, λέει, πώς θα τη χάσουμε, λέει, έτσι εύκολα? Αμέ, λέει, έρχονται εμένα εδώ και με θαυμάζουν και με λιβανίζουν και με αυτό, και εμένα, λέει, και μ' αρέσει κιόλας, φαντάσου. Είναι το να μην χάσουμε την ψυχή μας. Και εκείνος του είπε μια εξυπνάδα σαν αυτή που λέμε και εμείς, ότι έχει στην κόλαση να μας βάλουν, λέει, να είμαι κοντά σου μονάχα θέλω, λέει. Άντε πάψε μωρέ, του λέει, εγώ σου μιλώ σοβαρά και εσύ λες ανοησίες. Ζούσε με τον κίνδυνο και το φόβο της κόλασης.
σαν έναν καλό ακροβάτη που περπατάει πάνω σε ένα ξύλο, πάνω από ένα ποτάμι. Είναι ικανός βέβαια να περπατήσει, αλλά πάντα φοβάται να μην πέσει. Και εμείς σιγά σιγά μεγαλώνουμε. Εγώ ένιωθα να μεγαλώνω μετά τα 70 μου χρόνια. Τώρα είμαι 83, είμαι ακόμα στην πρώτη γυμνασίου. Έτσι νιώθω. Θέλαμε να πειθαρχήσουμε τα παιδιά τα δικά μας. Να πούμε, αφού εμείς είμαστε χριστιανοί και πιστεύουμε στο Ευαγγέλιο και ζούμε στην εκκλησία και ερχόμαστε στις εκκλησίες, πρέπει και αυτά τα παλιόπαιδα να κάνουν το ίδιο. Ποιος τους έδωσε το δικαίωμα να κάνουν διαφορετικές επιλογές? Και μετά μας είπε ο γέροντας μια φορά που μας είδε, λέει, αφήστε τα παιδιά ήσυχα, τα φάγατε, λέει. Δεν βασανίζετε τα καημένα. Καημένα, λέω εγώ, καημένα είναι αυτά. Αυτός όμως επέμενε ότι είναι καημένα. Ότι είναι τα αδικημένα παιδιά. Εάν ας πούμε το φυσικό είναι να φάνε ας πούμε 2 κουταλιές φαΐ και εμείς τους δίνουμε 3, η τρίτη κουταλιά ήταν η αδικία που τους κάναμε. Πού να τα καταλάβει κανείς αυτά? Και εσείς γερόντισσα μας φέρετε το άρωμα της προσωπικής επαφής με τον γέροντα και φαντάζομαι ότι και εσείς θα μπορούσατε να μας πείτε τα πρώτα συναισθήματα από την ώρα που πήγατε κοντά του και αρχίσατε να τον παίρνετε στα σοβαρά. Γιατί ο διάβολος όταν πλησιάζει έναν Άγιο σε τραβάει από πίσω από το σακάκι. Πίσω σου λέει, πίσω, απατεώνας είναι. Έτσι φαντάζεσαι εσύ, είναι η λήψη του ζητουμένου που λένε οι φιλόσοφοι. Τι μας Εμένα μου έδωσε μια Αγία Σφαλιάρα, ήταν βίαιη θα έλεγα η εισαγωγή μου στο γέροντα Πορφύριο, οπότε δεν είχα περιθώριο να πω και να σκεφτώ τι ήταν ο γέροντας, αλλά εκείνη η Αγία Σφαλιάρα που ενήργησε πάνω μου ήταν μια αλλαγή, ένα σύννεφο, μια ορμή θα έλεγα μέσα μου, ενός άλλου κόσμου, του Πορφυρίου. Και από τότε φυσικά μπόρεσα να κάνω, ενώ έφερνα αντιρρήσεις στο γέροντα πολλές φορές για πράγματα, αλλά μπόρεσα όμως να καταλάβω και περισσότερα πράγματα η αλήθεια κατάλαβα όταν κοιμήθη ο γέροντας και μετά. Γιατί ήμουν και παιδί, ήμουν και 22 χρονών και δεν μπορούσα να εννοήσω το ύψος και το βάθος και το πλάτος του λόγου του και της ζωής του. Είναι ανώριμη η ηλικία αυτή. Γι' αυτό και σήμερα πολλές φορές λέω αυτό που λέει ο κ. Γανωτής, μην τα πιέζετε τα παιδιά μου, λέω αφήστε τα. Γίνεται συσάγει με τον τρόπο ζωής και ο γέροντας αυτό έλεγε και τότε θα ελκυστεί η χάρις του Θεού και το παιδί θα, είπαμε το πρωί στο ραδιόφωνο, στο λόγο, λέει ο κ. Γανωτής ότι αν γίνετε άγιοι θα τρέχουν τα παιδιά από πίσω σας, δεν είπατε? Λοιπόν, αν οι γονείς δεν έχουν αγιότητα, πώς περιμένουν τα παιδιά να βρουν τον Θεό και τον τρόπο σωτηρίας τους? Πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει η ανάλογη κινητήριος δύναμη. Τι είναι αυτό που θα κινήσει την ψυχή του ανθρώπου να κυνηγήσει τον άλλον? Όπου υπάρχει χάρις, είναι έντονη αυτή η παρουσία της χάριτος. Βλέπετε ήρθατε όλοι εδώ πέρα για να ακούσετε για τον γέροντα Πορφύριο. Τι ήταν αυτό που σας έκανε να έρθετε? Μπορεί να ήταν η περιέργεια, μπορεί να ήταν ας πούμε λίγα λόγια που είχατε διαβάσει, είχατε μάθει, αλλά περισσότερο ήταν η χάρις του Θεού που ενήργησε μέσα σας. Δεν ήταν η δική σας προσωπική βούληση, γι' αυτό και βλέπετε και στη σωτηρία πάντοτε αυτό παίζει ρόλο. Κάνουμε εμείς ένα μισό βήμα, θα έλεγα πολύ μισό του μισού, και έρχεται η χάρις που μας δίνει μια σμπροξιά και μας δίνει έτσι αφορμή σωτηρίας. Γι' αυτό και σαν παιδιά που ήμασταν, ο γέροντας μας αγαπούσε και μας συγχωρούσε, συνεχώς μας έτσι θα έλεγα μας αγκάλιαζε και συνεχώς μας έφερνε στη συναίσθηση της μετανοίας. Ήταν μια έντονη σχέση με το γέροντα. Εσείς τότε ήσασταν πιο όριμος και μπορούσατε τα πράγματα να τα δείτε μέσα από την εμπειρία και των παιδιών που ήσασταν στο σχολείο. Ήσασταν δάσκαλος και είχατε και πολλά παιδιά. Και αυτό ήταν ένα μάθημα από το γέροντα και για τα παιδιά του σχολείου. Βέβαια. Κοιτάξτε, ήταν εισηγητής
μιας φιλοσοφίας που τη λέμε φιλοσοφία, δεν έχει καμία σχέση με τη φιλοσοφία την κλασική, μιας εμπειρίας ερωτικής με όλο τον κόσμο. Τι ήταν η ερωτική επιτυχία? Δεν λογάριαζε τόσο πολύ το να κάνεις το σωστό, όσο το να είσαι χαρούμενος. Μια κοπέλα πήγε και του είπε, εγώ γέροντα έχω μελαγχολία, δεν έχω κέφι, θέλω να κάνω μια σωστή ζωή, αλλά ξυπνάω το πρωί και είμαι κακόκεφη και δεν αισθάνομαι την καρδιά μου να χτυπάει. Και του λέει ο γέροντας της, λέει, καλέ, να πας να γραφτείς σε ένα ορειβατικό σύλλογο. Και το πρωί, λέει, να σηκώνεστε, να ανεβαίνετε πάνω στα βουνά, να μαζεύετε λουλούδια, να σκαρφαλώνετε. Μα τι λες γέροντα, αριστερά να τα κάνω αυτά, λέει, αυτοί πάνε πάντα Κυριακή πρωί, η εκκλησία λέει πώς θα πηγαίνουν. Για λίγο καιρό λέει μην πηγαίνεις στην εκκλησία, αρκεί να κάνεις κάτι που να σου κάνει καλό. Δηλαδή μια, θα λέει κανείς, επικύρωση της ψυχολογίας με την οποία μάχονταν ουσιαστικά η ψυχολογία. Αλλά τη συγκεκριμένη στιγμή, στη συγκεκριμένη περίπτωση, η ευτυχία του κοριτσιού ήθελε τέτοια, πάρ' την αυτή τη συμβουλή και ας είναι αντίθετη από την σκέψη μου. Σε άλλες περιπτώσεις έλεγε στις κοπέλες ή στα αγόρια να κάνετε μπάνια στη θάλασσα, είναι καλό η θάλασσα. Και λέει κανείς πώς να πεις ότι είναι Άγιος αυτός που σου μιλάει για τη θάλασσα, σου μιλάει για τα βουνά κτλ. Εμείς είχαμε μια στατική κατάσταση της αγιότητας, έναν άνθρωπο που στέκεται έτσι και λέει συνέχεια Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, και σε κοιτάζει με περιφρόνηση όταν δεν τον φτάνεις. Και λέει κοίταξε πόσο χαμηλά είσαι. Είχαμε αυτή την μεσαιωνική αντίληψη του. Και αυτός ήταν άνθρωπος χαριτωμένος της καθημερινότητας. Με ένα αίτημα κύριο για όλους μας. Το να είμαστε χαρούμενοι, να γελάμε. Και του λέγαμε, καλά άμα δεν σου έρχεται να γελάσεις, τι τρελός θα είσαι να γελάσεις. Ναι, γιατί και το μυαλό μας είναι και αυτό ένα μέρος της ψυχής μας. Το μυαλό, το συναίσθημα και η βούληση. Το ένα μέρος της ψυχής θεραπεύει το άλλο και το οδηγεί. Καμιά φορά έχουμε λανθασμένες ιδέες, αιρετικές ιδέες και η καρδιά μας από κάτω σπαρταράει και δεν θέλει να τις δεχτεί. Και τότε η καρδιά σώζει το μυαλό και άλλες φορές το μυαλό σώζει την καρδιά. Γι' αυτό έκανε την καρδιά του ανθρώπου ο Θεός, την ψυχή του την έκανε τριμερή όπως είναι η Αγία Τριάδα. Άλλοι πάλι ούτε με το μυαλό τους πιστεύουν, ούτε η καρδιά τους σπαρταράει, αλλά λένε εγώ θα πάω. Και πάνε ας πούμε σαν καμικάδες, σαν αυτούς τους που πάνε θεροντές. Και ξαφνικά αποκαλύπτεται στη ζωή τους ότι όλος αυτός ο κόσμος τους αγκαλιάζει και τους παραδέχεται. Και μας έκανε εντύπωση ακόμη που έλεγε ότι να μην πενεύουμε τα παιδιά, τα μικρά παιδιά, να λέμε πω τι σπουδαίος είσαι, τι καλή, τι ωραίο είσαι, τι σπουδαία είσαι, τι κατορθώματα κάνεις, γιατί λέει κάνουν αυτό που είναι αυτονόητο, που γι' αυτά έφερε ο Θεός τον άνθρωπο στον κόσμο. Οπότε τι να τον επενέσεις για να το πάρει απάνω του και να νομίζει ότι έχει κάποια αξία παραπάνω από τους άλλους. Βέβαια. Γι' αυτό βλέπετε αγαπούσε τόσο πολύ τα ζώα και τα πουλάκια προπαντός και τα λουλούδια και έλεγε κανείς ρομαντικός είναι αυτός. Και αυτός μας απέδειξε ότι αυτή είναι η ανθρώπινη φύση, είναι το κατεστημένο, το αυτονόητο για τον άνθρωπο. Επλάστηκε για να απολαμβάνει μία προκαταβολή της Βασιλείας του Θεού πάνω σε αυτή τη γη. Ακόμα και την τεχνολογία είχε αγαπήσει και ήθελε να κάνει διάφορα τεχνολογικά πράγματα και χημικά. Κάποιο καιρό έφτιαχνε λιβάνια,
το οποίο με δική του μέθοδο που δεν έχουμε χάσει τη συνταγή, ήταν καρβουνόσκονη που μέσα έβαζε ένα άρωμα και δεν χρειάζεται να βάλεις λιβάνι στο λιβανιστήρι, έβαζες αυτό το καρβουνάκι και αυτό ήταν και καρβουνάκι και λιβάνι μαζί. Ξέρετε ότι για καμιά δεκαριά χρόνια αυτό κυκλοφορούσε στο εμπόριο. Μετά που γέρασε ο γέροντας και δεν μπορούσε να κάνει τέτοια, κανείς δεν ήξερε πώς να το κάνει. Και δεν ξαναεμφανίστηκε. Ήξερε χημεία καλή. Έφτιαχνε κάτι ζουμιά, λέει, μαύρα, με τα οποία, δεν ξέρω αν το ξέρει και η ρώτησα, μπορεί να το ξέρει, τα ρίχνε μέσα στο φαΐ του για να γίνει άνοστο. Να μην θέλει να φάει πολύ. Εμένα μου το πει η αδερφή του αυτό. Άστα, λέει, της είπα, λέω, να του φέρουμε κάτι, τι να του φέρεις, λέει, αυτός λέει, και το φαΐ που του κάνουμε βάζει μέσα πράγματα για να φαίνεται άνοστο, να μην τραβάει πολύ να φάει, καταλάβατε. Όσο σε εμάς ήταν γλυκός και τρυφερός και απαλός, ναι, τόσο στον εαυτό του ήταν σκληρός. Ασκητικός. Αλλά χαρούμενα σκληρός, διότι μπορεί κανείς να γίνει σκληρός, αλλά όχι και χαρούμενα. Το να γίνεις χαρούμενα ασκητικός, αυτό είναι δείγμα του ότι η άσκησή σου είναι του Θεού και όχι, ας πούμε, επινόηση ανθρώπινη. Και ξέρετε, αυτό ήταν το διακριτικό με το οποίο τον ξεχώριζαν οι νέοι που είχαν πάει στις Ινδίες, στο Νεπάλ, εδώ εκεί και κάνανε εξακρίβωση της μυστηριώδους Ανατολής, της Ασίας, ότι έβλεπαν ότι εκείνοι για να είναι έτσι ήταν διαρκώς κατηφής. Ήταν, ας πούμε, η προσωποποίηση της κατήφιας, της κακώς νοούμενης σοβαρότητας. Δεν μπορούσαν να έχουν χιούμορ, δεν μπορούσαν να χαρούν τον άλλον άνθρωπο παρά μόνο όταν έφτανε και έπεφτε στα πόδια του. Και πάλι δεν του δείχνανε ίχνος, ας πούμε, συμπάθειας, απλώς κρύβαν μέσα τους μια ικανοποίηση του, τον έκαναν και αυτόν ο παδό τους. Στον Πορφύριο έβλεπαν ότι ασκούσε αυτή την πρακτική της ασκητικής και ήταν και συνέχεια χαρούμενος. Και το σπουδαίο είναι ότι μετέδιδε χαρά, δεν σε τραβούσε να τον σκέφτεσαι συνέχεια. Θα σας πω ένα περιστατικό που έγινε σε μια γειτόνισά μας εκεί. Αυτοί είχαν, ο κύριος Κώστας και η κυρία Χρυσούλα, είχαν ένα γιο, ο δεύτερος γιος ήταν αυτός, ο οποίος γεννήθηκε και δεν μίλησε. 5 χρόνια είχαν περάσει και δεν είχε πει μαμά. Και η μαμά του ήταν στεναχωρημένη, δεν θα με πει μάνα, τι πράγματα είναι αυτά. Και αφού ρωτήσαν διάφορους γιατρούς και λέγανε είναι αυτό είναι φαινόμενο, είναι, το παιδί είναι σημαδεμένο λέγανε, δεν υπάρχει ιατρικός τρόπος να προσεγγίσουμε. Κάποιος τους είπε δεν πάτε και σε ένα γέροντα που κάνει κάτι πρακτικά και πήγανε στο Μήλεση, του λένε να έχουμε αυτόν τον, και του λέγανε και Γρηγόρη το παιδί και ήταν ας πούμε αργότερα θα δείτε τι σημασία έχει που τον λέγανε Γρηγόρη. Λοιπόν, το πήγανε κοντά, λέει για να τον φουδώ εδώ πέρα, λέει, τον πήγανε κοντά, στάχει το παιδάκι έτσι, ούτε μαμά δεν μπορούσε να πει τίποτα. Του πιάνει το κεφαλάκι, του κάνει έτσι, ψάχνει από εκεί, το ψάχνει από εκεί και γυρίζει και τους λέει θα το βαράτε να σοπάσει. Πού να το πιστέψουν οι άνθρωποι ότι θα το βαράνε να σοπάσει, δηλαδή θα γίνει και πολυλογάς. Όταν γύρισαν στην Αθήνα, γύρισαν αγανακτισμένοι. Σου λέει δεν έκανε ένα θαύμα και αυτός να αρχίσει το παιδί να λέει καμιά λέξη παρά μας λέει θα το βαράτε και να σοπάσει, λέει. Πριν λαχταρίσαμε να ακούσουμε ένα ναι από το στόμα του. Και τους είπαν ότι υπάρχει λογοπαιδεία, λέει, και εκεί στο Πίκπα που ήταν στη γειτονιά του στην οδό Καρόλου, ήταν τα ιατρεία του Πίκπα. Να το πάτε εκεί, λέει, έχει γιατρούς, όχι κομπογιανίτες. Το παίρνουν λοιπόν το παιδάκι και το πάνε εκεί και ορίσανε ραντεβού. Ποια μέρα θα το πάνε να αρχίσει η θεραπεία. Αλλά μόλις γύρισαν στο σπίτι, χτυπάει το τηλέφωνο. Και τους σηκώνουν και ήταν ο γέροντας και τους λέει δεν σας είπα καλά να μην το πάτε σε γιατρούς. Δεν το βασάνιζε το παιδί.
Γιατί τους είχε πει μην το πάτε σε γιατρούς, δεν υπάρχει ανθρώπινη θεραπεία. Αυτοί μείναν έτσι οι άνθρωποι, ξέρεις, λέει τι να πούν, τι να το απαντήσουμε. Με τους μίλησε και μαλλοντικά έτσι. Σιγά σιγά άρχισε το παιδί να μιλάει, αλλά σιγά σιγά. Δηλαδή λέμε πολλές φορές ότι όση πίστη έχεις, τόσο βλέπεις θαύματα. Και πάει και το αντίστροφο. Όσο θαύματα βλέπεις, όση πίστη αποκτάς. Λοιπόν και σε λίγο καιρό το παιδί μίλησε. Και πήγε στο δημοτικό και ήταν πάντοτε εγώ κύριε να πω, εγώ κύριε να πω, και οι δάσκαλοι είχαν πρόβλημα. Σου λέει, αυτός δεν μας αφήνει να προχωρήσουμε στην παράδοση. Μου το φέραν και εμένα στην πρώτη γυμνασίου. Εγώ ήμουν γυμνασιάρχης, αλλά μου άρεσε να κάνω στα πολύ μικρά παιδιά μάθημα και έκανε την πρώτη γυμνασίου. Λοιπόν, ό,τι ρωτούσα δεν άφηνε κανένα να μιλήσει. Πετιόταν αυτός. Φωνάζω τον πατέρα του, λέω κύριε, εσείς μας δημιουργεί πρόβλημα. Δηλαδή. Είναι πολύ προπετής. Και τα λέει, θέλετε, λέει αυτός. Λέει να τον βαράτε κύριε γυμνασιάρχη. Λέω να το βαρέσω το παιδί, λέω εγώ δεν αντέχω να βαράω παιδιά, ούτε διορίστηκα για να δέρνω παιδιά εδώ. Λέει τι να σου κάνω, λέει, το είπε και ο Άγιος αυτό. Να, από εκείνο γνώρισα εγώ τον Άγιο. Τι, ποιος Άγιος, λέει, τι, να, ο Πορφύριος, λέει, δεν τον ξέρεις. Είπε να τον βαράμε να σωπάσει. Δίνε του μια καρπαζά να σταματήσει. Και τα βρήκα σκούρα κι εγώ. Αλλά σιγά σιγά έμαθα να τον υποφέρω, δεν διορθώθηκε. Αργότερα που πέρασαν χρόνια διορθώθηκε. Αν τω μεταξύ του λέω πώς σε λένε, μου λέει γιγόη, δεν μπορούσε να πει το ρο. Αλλά του είχε δώσει η σχέση με τον Άγιο μια παρησία, έτσι, μια αισιοδοξία. Και μια φορά που τους έβαλα να γράψουν έκθεση, τι θυμάστε από τα μικρά σας χρόνια, στις πρώτες τάξεις του Δημοτικού, αυτός είπε, μου λέει, κύριε, λέει, τα κάνουμε πρώτα προφορικά. Εγώ όταν ήμουν αμικός δεν μπορούσα να πω το «ο». Αλήθεια το λέει. Και τώρα λέω το λες, δεν ακούσε λέει που το λέω. Και πραγματικά σιγά σιγά άρχισε να το λέει. Κάποια μέρα με βρήκε στον δρόμο ο Γρηγόρης και εγώ το τόνιζε πάντα Γρηγόρης λέει. Γρηγόρης έλεγε αυτός. Λοιπόν και είχε δουλειά στη ΔΕΗ, παντρεύτηκε, έκανε 3 παιδάκια είχε τότε, δεν ξέρω τώρα, Σταρόκος είχε 4ο, είδε τη μανούλα του μια μέρα. Ναι, και πάει μια χαρά και λέει και το ρο τώρα, με κάτι λίγο τρεμουλιάζει η φωνούλα του. Και είναι το θαύμα που είχα δει εγώ σε εκείνα τα χρόνια, να μεταδίδει στο παιδί την υγεία, με απέτηση να το δεχτούν το θαύμα οι άνθρωποι, να μην διστάζουν, να μην αυτό. Και φυσικά εισέπραξε από τους γονείς μια απογοήτευση και το τι λέει αυτός ο γέρος εκεί πέρα, να το βαράμε, να σωπάσει. Και πέρασαν χρόνια για να καταλάβουν ότι αυτό ήταν ένα χάρισμα που τους έδωσε ο Θεός με το στόμα ενός γέροντα, με την ψυχή μάλλον ενός γέροντα. Και μετά πηγαίνουν τακτικά και τον βλέπανε. Στα δικά σας τα παιδιά τι σας έλεγε? Σας είπα, να η κυρία είναι εδώ μάρτυρας. Πρώτη φορά την πήρα μαζί μου γιατί συνήθως πήγαινα μόνος μου. Είχαμε μωρά και να πούμε ότι ο κύριος Μερατής έχει 7 παιδιά και 19 εγγόνια. Ναι, 7 παιδιά και 19 εγγόνια. Και ύστερα να τους προσέχει όλους, ήταν και στο σχολείο η γυμνασιάρχης, ήταν και στο σπίτι δικιάρχης και είχε και προβλήματα με τα πόδια της. Έκανε εγχειρήσεις. Και πήγαινα μόνος μου και επειδή ήθελα εγώ για μένα κάτι, δεν το έλεγα για την οικογένειά μου. Λέω κάπου λοιπόν που μπόρεσε και το πόδι της τη βοήθησε να μετακινείται, λέω πάμε να δούμε ένα γέροντα. Πάμε. Πήγαμε και στην καλυβούλα του, είχε κάνει μια καλύβα με πλήθος, τσιμεντόπληθος, γιατί από πίσω χτίζανε το μοναστήρι. Ήταν ακόμη γιαπί το μοναστήρι.
θυμάμαι τον Γεώργη, Τον κύριο Αλβανίτη. ναι, τον κύριο Αλβανίτη που ήταν νεαρός, δηλαδή θα ήταν 40, θα ήταν 35. Τώρα γέρες. Και περπατούσε πλεβέντικα. Λοιπόν, και αυτός για να ζήσει ώσπου να γίνει το μοναστήρι, να μπει μέσα, έμεινε σε ένα τέτοιο. Παραπήγμα. Κάποια εποχή έμεινε και σε ένα βαγόνι, που το βρήκαν ένα βαγόνι ξύλινο και το στήσαν εκεί και ήταν μέσα στο βαγόνι. Λοιπόν, και μόλις μπαίνουμε μέσα, κοιτάζει τη γυναίκα μου, που ούτε τι είχα προλάβει να πω ότι είναι η γυναίκα μου, ότι συστήσω. Άστα κυρά μου, τα παιδιά σου τα άφαγες, μην τα βασανίζεις. Πού ήξερε τώρα αυτός ότι τα βασανίζουμε τα παιδιά μας. Εμείς ευσεβείς χριστιανοί θέλουμε να κάνουμε και τα παιδιά μας ευσεβείς χριστιανούς. Και αμέσως κι εγώ έμεισα να με πειράζει και εμένα το φιλό μου, λέω γέροντα και η γυναίκα μαζί του είπαμε, για να γίνουν καλά παιδιά λέει τα μαλώνουμε, δεν τα μαλώνουμε για τίποτε άλλο. Αφήστε παιδιά σας ήσυχα, εσείς να γίνετε καλοί. Και αυτά λέει θα ακολουθήσουν λέει. Επίσης νοιάζει. Μετά μου λέει για πες μου τα ονόματά τους, του λέω 1, 2, αυτά. Μετά μου λέει για ξαναπέστα. Εγώ λέω παράξενο γιατί να μου πει να τα ξαναπώ, πως κάτι υποψιάστηκε, κάτι έχει να μου πει. Λέω γιατί να σας τα ξαναπώ, τι. Λέει για να τα θυμάμαι βρε, μου λέει. Αν μας πεις αυστηρά. Του είπα τα ονόματα και έτσι είχα μια μικρή ελπίδα, αλλά λέω αφού μας λέει να τα αφήσουμε και ήσυχα πάνε χαμένα, δεν πάνε τα παιδιά. Εδώ πέρα τόσο κόπο κάναμε να τους πάρουμε στο σωστό δρόμο, έτσι νομίζαμε εμείς. Αλλά αυτός... Τελικά κάνατε πράξη το λόγο του γέροντος, να τους αφήσετε ήσυχους. Αδύνατο. Τους βασανίσατε όλα τα χρόνια της ζωής. Έναν άνθρωπο που τρέχει πάρα πολύ γρήγορα να του πει σταμάτα. Μπορεί να σταματήσει. Και λέγαμε τώρα ας λέει αυτός, αυτό είναι ιδανικές καταστάσεις. Πώς το λένε, είναι σαν να σου λέει ο άλλος ότι σου έχω βάλει ένα δεξίπλωτο στην πλάτη, πέσει από το αεροπλάνο. Δεν πέφτεις. Λες, ας τι λέει αυτός, εγώ δεν πάω. Λοιπόν, και συνεχίσαμε δυστυχώς να είμαστε έτσι. Σιγά σιγά όμως και τις φαλιάρες που φάγαμε και εμείς, διάφορες φαλιάρες, ναι, αρχίσαμε να υποψιαζόμαστε ότι έχει δίκιο. Και τώρα τόσα χρόνια μετά την κοίμηση του Αγίου, ακόμα έχουμε λίγα, πολύ λίγα ας πούμε, υπολείμματα της αταξίας μας, να θέλουμε να κάνουμε τα παιδιά μας σαν και εμάς. Οπότε τα εγγόνια περνάνε καλύτερα τα παιδιά. Ναι. Και μάλιστα τα τελευταία μας παιδιά, τα 2 τελευταία γίνανε πιο πολύ όπως τα θέλαμε. Γιατί είχαμε αρχίσει να χαλαρώνουμε την καταπίεση. Μέχρι που ο τελευταίος μας, ο πιο ζωηρός από όλους, πιο άτακτος, έγινε και παπάς. Είναι ο Παπαγιώργης, στην ουσία ξένη και καλός παπάς. Ναι. Λοιπόν, και τα γόνια δεν έχουν μόνο εμάς, έχουν και τους γονείς τους. Καταλάβατε. Και μας γεμίζουν πάντα την καρδιά με ελπίδα ότι θα γίνουν στο μέλλον χωρίς να επεμβαίνουμε εμείς. Παρά μόνο με την προσευχή, διότι δεν σου λέει ο γέροντας μην καταπιέζεις τα παιδιά σου, μην τα βασανίζεις, σου λέει άστα και εσύ από πίσω να προσεύχεις. Να προσεύχεις. Ποιος πιστεύει στην προσευχή, ξέρετε, πολύ λίγοι άνθρωποι πιστεύουν ότι η προσευχή είναι κάτι παραπάνω από μια ευχή, όπως λέμε χρόνια πολλά να ζήσετε κτλ. Πρέπει να περάσεις δύσκολες καταστάσεις που να σε τρομάξουν, να μην έχεις τίποτε άλλο να κάνεις παρά το μόνο να έχεις την προσευχή για να πιστέψεις στην προσευχή. Και τον άκουγα μια φορά εκεί που μας μιλούσε, σταματούσε και έλεγε Κύριε Σου Χριστέ, Κύριε Σου Χριστέ, λέει, Κύριε Σου Χριστέ, λέει, σε με τον αμαρτωλό. Κύριε, για αυτά που τελικά δεν μπορείς να πεις στα παιδιά και να τα καταλάβουν, να τα πεις στην Παναγία, για να τους τα μεταφέρει η Παναγία. Ήταν ένας πολύ... Αντί λέει να τους τα λες αυτά, αφού δεν σ' ακούνε, είναι σαν να τους μιλάς άλλη γλώσσα. Πες στην Παναγία και αυτή, λέω εγώ πώς η Παναγία τα κάνει καλά χωρίς να το θέλουν τα παιδόπαιδα, πώς μπορεί να τα επηρεάσει. Δεν το ήξερα εγώ. Να λέγω ότι
Αυτά είναι μαγείες. Εκεί που το παιδί έχει μια κακή πρόθεση και θέλει να κάνει κάτι κακό, χωρίς να το εξηγήσεις λογικά και με επιχειρήματα ότι αυτό είναι κακό, πώς μπορεί να αλλάξει γνώμη. Είδατε τι είναι ο πολιτισμός, ο διαφωτισμός, όλα αυτά είναι τα κουσούρια της ανθρωπότητας. Και σιγά σιγά το καταλάβαμε. Το καταλάβαμε. Πάντως ένα κίνητρο μεγάλο που καταλάβαμε ότι πάρα πολύ ωφελεί τα παιδιά και προκαλεί θαύματα είναι το να ομολογήσεις μπροστά στα παιδιά ότι έκανες λάθος. Πολλοί το εκτιμούν αυτό γιατί χρειάζεται λεβεδιά και ύστερα κατάλαβα ότι τα παιδιά εκτιμούν τις αρετές. Άμα τα βλέπεις να πάνε να γίνουν κακά παιδιά σημαίνει ότι δεν έχεις αρετές και γι' αυτό δεν τις βλέπουν να τις εκτιμήσουν. Μπροστά στο γονιό που δείχνει μια αρετή του και μάλιστα την αρετή της ταπείνωσης, κανένα παιδί δεν μπορεί να αντισταθεί και να εξακολουθήσει να είναι σκληρό. Μετρούσε πάντως και κάτι που είχε ως τέχνασμα, γιατί θυμάμαι και εγώ που όταν μου έλεγε κάτι και διαφωνούσα ή είχα αντίρρηση και του έλεγα Γέροντα δεν συμφωνώ ή δεν μπορώ να το κάνω αυτό που λέτε, μου έλεγε με έναν τρόπο πολύ ταπεινό, καλά μωρέ μην μ' ακούς και εμένα τον κουτό, κουταμάρε σου λέω, μου έλεγε. Λοιπόν και μόλις του το έλεγε αυτό, εμένα με ισοπαίδωνε στην κυριολεξία και έφευγα από το κελί και έκλαιγα και μετά γύρναγα και έκανα αυτό που ήθελα ακριβώς. Δεν ήθελα να τον δυσαρεστήσω σε τίποτα. Ήταν ένα τέχνασμα αυτό που χρησιμοποιούσε για να σε φέρει σε αυτό που ήθελε, που έβλεπε ότι ήταν το συμφέρον σου. Αυτό ήταν το συμφέρον σου. Και ενώ ήταν τέχνασμα, ήταν και ουσιαστικό βίωμα. Πραγματικά, σε κάθε τι που σου συμβούλευε ήταν η χάρη του Αγίου Πνεύματος, την οποία την έλεγε αυτό σαν άνθρωπος. Και σου λέει αυτό που λέω εγώ σαν άνθρωπος είναι κουταμάρα. Αλλά επειδή αυτό συμπίπτει με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, κάνε το εσύ έτσι. Εδώ μας πενεύουν λέει οι άνθρωποι και έρχονται λέει και μας θαυμάζουν. Πάμε χαμένοι, λέει, θα πάμε στην κόλαση, δεν γλιτώνουμε. Τώρα είχε στον γιατρό του, τον Γιώργο τον Παπαζάχου. Ναι, και μάλιστα του έλεγε ο Γεωργάκη μαζί θα πάμε στην κόλαση. Και ο Παπαζάχος ο καημένος του έλεγε Γέροντα γιατί να πάμε μαζί, τι έχω να χαρώ εγώ, γιατί ήταν καθηγητής πανεπιστημίου, γιατρός, καρδιολόγος, είχε ας πούμε όλη την άνεση θα μπορούσε να έχει. Αλλά δεν είχε ούτε αυτοκίνητο, ούτε χρήματα στην τράπεζα, ούτε είχε καμιά ας πούμε έτσι θα πω καλή ζωή. Αλλά αναλώνοντας συνέχεια στον άρρωστο. Και ό,τι λεφτά έβγαζε όλο πήγαιναν στις ελεημοσύνες. Και του έλεγε, μα τι έχω να χαρώ Γέροντα, έχω να χαρώ το καινούργιο αυτοκίνητο, τις καταθέσεις ή την καλή ζωή. Και του έλεγε, έλα άστα αυτά Γεωργάκη. Του έλεγε, έρχονται σε σένα οι άρρωστοι, τους κάνεις καλά, τους βοηθάς κιόλας και λένε τι Θεός είναι αυτός, τι γιατρός είναι αυτός. Από αυτό θα πας χαμένος. Και έρχονται και σε μένα που λέει Γέροντα, εσείς μας κάνατε αυτό το θαύμα εκείνο, είσαστε Άγιος, από αυτό θα πάω κι εγώ χαμένος. Γενικά ο Γέροντας δεν είχε την αίσθηση ότι κάτι έκανε ή κάτι έλεγε. Γιατί θυμάμαι και όταν τον έβγαζα βόλτα, καμιά φορά που ήταν καλός ο καιρός και επειδή κρύωνε πολύ τον κουκουλώναμε ως συνήθως και τον βγάζαμε έτσι λίγο εκεί έξω στο δάσος, ήταν πευκόδασος στο μίλησε γύρω-γύρω και όταν ερχόντουσαν αυτοκίνητα πολλά, ξαφνικά του έλεγα Γέροντα ήρθαν 10 αυτοκίνητα και δεν μπήκανε κόσμο σας ψάχνουν. Και μου έλεγε τι θέλουν όλοι, τι ψάχνουν. Τι περιμένουν να τους πω εγώ. Δηλαδή θέλω να πω ότι είχε ένα ταπεινό φρόνημα σε όλη τη διάρκεια της ζωής τους. Ούτε περίμενε. Έλεγε δε μάλιστα αυτά που μου λέει η χάρις, αυτά σας λέω. Δεν έλεγε αφ' αυτού του τίποτα, αλλά αυτό που τον οδηγούσε η χάρις του Θεού έλεγε. Γι' αυτό και είχαν επιτυχία οι λόγοι του και είχαν εφαρμογή στη ζωή των ανθρώπων. Και εμείς πολλές φορές το λέω και πολλές φορές οι πνευματικούς που έρχονται στο μοναστήρι. Όταν εξομολογείτε, λέω τους πιστούς, να επικαλείστε τη χάρη του Θεού να σας φωτίσει τι πρέπει να πείτε σαν λύση στα προβλήματα των ανθρώπων. Και να μην λέτε κάτι που είναι δικό σας, γιατί αυτό είναι ανέφικτο.
Δεν μπορεί να είναι, δεν είναι εφαρμόσιμο. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι, γιατί πήραμε και εδώ μονόλογους. Θέλετε να πείτε κάτι, να ρωτήσετε κάτι. Αλλά δεν τα παιδιά μου. Ναι, χρυσούμε. Δεν τα παιδιά Να μου. το μεταφράσετε. Ναι, ναι, να σας το πω εδώ. Δεν τα παιδιά μας δεν μας ακούνε στην εκκλησία. Πολλές φορές ίσως να είναι λίγο να ιδίως τα μεγάλα τα παιδιά, τα οποία βγαίνουν έξω στον κόσμο, μπαίνουν στο διαδίκτυο, αποκτούν νέες γνώσεις. Υπάρχει ένας πόλεμος στο διαδίκτυο εναντίον της Ορθοδοξίας. Πώς θα πρέπει να αντιμετωπίζουμε εμείς τα παιδιά μας? Να τους μιλάμε ή να λέμε στο Θεό να τους μιλάμε? Ναι. Σήμερα τα παιδιά με το διαδίκτυο έχουν μια έτσι ροπή προς την αμαρτία, προς την αμφισβήτηση. Και οι γονείς θέλουν και εμείς να φέρουν τα παιδιά τους στην εκκλησία. Και όταν τα παιδιά δεν τους ακούν, τι τακτική να ακολουθήσουν? Κοιτάξτε, στις εκκλησίες δεν ξέρω εδώ τι γίνεται, αλλά στην Ελλάδα υπάρχουν γιαγιάδες και παππούδες άνω των 60 ετών που έρχονται. Λοιπόν, τα παιδιά εισπράττουν από τους γονείς τους την περιφρόνηση για τους περιθωριακούς ανθρώπους. Περιφρονούν τους γέροντες. Γέρος είναι, δεν έχει τι να κάνει και πηγαίνει. Δεν ξέρουν μέσα τους τις καρδιές τους. Έχουν αποθήσει τους γέροντες. Αν έβλεπαν τους γονείς τους στην εκκλησία να πηγαίνουν, θα εφαρμόζονταν αυτό που είπε ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Εάν εμείς οι χριστιανοί λέει, που μπαίνουμε στην εκκλησία και λειτουργούμαστε, ύστερα βγαίνουμε έξω και στα πρόσωπά μας και στην συμπεριφορά μας φαινόταν ότι γίναμε χαρούμενοι από τον εκκλησιασμό μας, ποιος λέει από τους άλλους ανθρώπους θα έχει τόσο πέτρινη καρδιά να μην συγκινηθεί από τα αποτελέσματα της σχέσης του ανθρώπου με την εκκλησία? Είναι καταγεγραμμένος λόγος του Χρυσοστόμου. Πέτρινη καρδιά δεν θα έχει κανένας, λέει. Άρα δεν εμπνέουμε στους άλλους την εμπιστοσύνη ότι πηγαίνοντας στην εκκλησία δεν παίρνουμε απλώς μια δικαίωση, σαν να πάμε να πούμε ότι πληρώσαμε στην εφορία αυτό που χρωστούσαμε, εντάξει, βγαίνουμε έξω και πάμε στις δουλειές μας. Όχι έτσι. Να βγαίνεις χαρούμενος και να φαίνεται η χαρά σου στη συμπεριφορά σου. Το παιδί θα υποπτεύονταν ότι κάτι καλό πήρες εκεί που πήγες και θα πήγαινε και αυτό ψάχνοντας. Αλλά σε αυτό φταίμε εμείς, αυτοί που είμαστε στην καθιστική ανηλικία που λέει και ο Θουκυδίδης, που στην ηλικία που θα έπρεπε να εμπνέουμε στο παιδί αυτό. Ουσιαστικά τα παιδιά κάνουν με περισσότερη ένταση αυτό που κάνει όλη η κοινωνία. Αποσκυρτά από την εκκλησία η κοινωνία, πετάει το μυστήριο έξω, υποτιμάει τους ιερείς, πάβει να προσεύχεται και αυτό που το κάνει η κοινωνία μας σήμερα σε ένα ποσοστό, ας πούμε, 40% πες, το κάνει το παιδί στα 80%. Γιατί το παιδί έχει και τη σκέψη, έχει την αίσθηση ότι είναι και αθώο. Δηλαδή επειδή ακόμα δεν έχει διαφθαρεί τόσο πολύ όπως οι μεγάλοι, έχει μια χαρά μέσα του και πιστεύει ότι αυτά που κάνει συνδυάζονται με τη χαρά αυτή. Ενώ η χαρά αυτή προέρχεται από τα υπολείμματα της αθωότητας που έχουν ακόμα μείνει μέσα του, πέφτει στην παγίδα αυτή. Το χειρότερο πράγμα για τα παιδιά που το ετώνησε και ο γέροντας είναι τα βλοσιρά πρόσωπα των ευσεβών ανθρώπων. Και έλεγε πολλές φορές ότι όσο ευσεβής και να είναι ο άνθρωπος, όταν είναι στα παιδιά του αυστηρός, και όχι απλώς αυστηρός, αλλά που να τα υποτιμά και να τα μαλώνει, δεν φέρνει καμιά καρποφορία. Μη στηριζόμαστε στο ότι αφού εγώ είμαι ευσεβής, τα παιδιά μου είναι δεσμευμένα να ακολουθήσουν τον δρόμο μου. Τίποτα. Μόνο η αγάπη τα προσκαλεί. Η αγάπη τα προσκαλεί. Να φτάσουν στο σημείο τα παιδιά να λένε, μα γιατί με αγαπάτε? Γιατί με αγαπάτε? Μια φορά η κόρη μου η μεγάλη, η πρώτη, πολλές φορές πηγαίνει στην Κρήτη, αυτή ασχολείται με τα πουλιά
και τα ζώα είναι έχει ιδρύσει στο κέντρο περίθαλψης άγριων ζώων και πουλιών. Στην Αίγινα και μετά τώρα έχει στην Καλυθέα, την Άνιμα, που έχει διεθνή αναγνώριση. Λοιπόν, και πήγαινε λέει για να την προσκαλούσαν οι καλόγριες από το μοναστήρι της Χρυσοπηγής στα Χανιά. Για να ανταλλάσσαν πληροφορίες για την επίδραση των πουλιών, των ζώων κτλ. Ποιος ξέρει, τις έβαζε επίτηδες και ο Θεός. Και μετά ερχόταν σε μένα και μου έλεγε, έχω μια απορία πατέρα. Λέω, τι απορία έχει? Γιατί με αγαπάνε αυτές, λέει. Τι μου βρίσκουν, λέει, και με αγαπάνε και μου λένε, μπας και με κοροϊδεύουν. Λέω, αυτό λέει, είναι διπλό χάρισμα. Ένα που αυτές αγαπούν και δείχνουν τι είναι η Εκκλησία μας. Είναι χαροποιός παράγοντες. Και από την άλλη μεριά που εσύ δεν λες ότι είδες τι σπουδαία που είμαι εγώ, με αγαπούνε γιατί βρίσκουν σε μένα κάτι και εγώ λέω δεν βρίσκουν τίποτα σε μένα από αυτά που θέλουν αυτές, γιατί με αγαπούνε. Και αυτό είναι ταπείνωση, αυτό με ψία. Και έτσι και μόνο με τα χαμόγελα και με το γλυκό που την κερνάνε και που θα της πούνε ότι τώρα θα βγεις έξω πρωί βάλε ένα ζακετάκι γιατί θα κάνει ψύχρα. Καταλάβατε, μπορεί να κηρύξουν όλο το Ευαγγέλιο. Έτσι ήταν και ο Πορφύριος. Με ό,τι καλό έβρισκε παντού, ταυτιζόταν και το καλό με τον Πορφύριο και ο Πορφύριος με το καλό. Έχουμε και εμείς ένα παιδί το οποίο είναι παντρεμένος, είναι μικρό σε ηλικία βέβαια και έχει 2 παιδιά, μικρά παιδιά. Αυτό το παιδί ήταν πολύ πλούσιο στην Ξάνθη, είχε έτσι πολλά λεφτά, κυκλοφορούσε με ακριβά αυτοκίνητα, αλλά από λάθη των αδελφών του έχασαν όλα τα χρήματά τους. Και όταν τα χάσαν όλα, ταπεινώθηκαν. Ήρθανε λοιπόν στο μοναστήρι πρώτα η γυναίκα του και μετά αυτός. Λοιπόν, και μάλιστα θυμάμαι ότι την πρώτη φορά που τον έφερε η γυναίκα του, δεν ήθελε να έρθει. Με το ζόρι τον τραβούσε να έρθει στο μοναστήρι. Δεν θα ξεχάσω ότι έτσι μιλήσαμε, έφυγε η γυναίκα του και έκλαιγε με λυγμούς για τα λάθη του. Αναγνώριζε απέναντι στον Θεό όλα τα λάθη του παρελθόντος. Και αφού του είπαμε να πάει στην εξομολόγηση, να εξομολογηθεί και να κάνει ακριβώς ό,τι του είπε ο πνευματικός. Πήγε λοιπόν στον πνευματικό και ο πνευματικός του είπε πρέπει να συμφιλιωθείς με τα αδέρφια σου. Αυτός δεν τόσο πολύ ταράχτηκε που ήρθε στο μοναστήρι και μας είπε δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Ο πνευματικός με ζορίζει να συμφιλιωθώ με τα αδέρφια μου. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Και του είπα, κοίταξε, θα πρέπει οπωσδήποτε να κάνεις αυτό που σου λέει ο πνευματικός. Γιατί αν θα το κάνεις αυτό, θα ανοίξουν καινούργιοι ορίζοντες μπροστά σου, καινούργιοι δρόμοι θα ανοίξουν. Λοιπόν, με πολύ κόπο άρχισε να κάνει έτσι αγάπη θα έλεγα και έστω τυπικά να πάει να ζητήσει ας πούμε έτσι να συγχωρεθούν με τα αδέρφια. Έγινε. Όμως ο πνευματικός στην αρχή ήταν μαζί του, θα το έλεγα, λόγω της προτέρας του ζωής, ήθελε να του δώσει την αίσθηση της μετανοίας, της ζημιάς που έγινε. Γι' αυτό και στην αρχή τον επέπλητε, ας πούμε, για λάθη. Λοιπόν, μόλις τον έφερε στα σύμβολά του, ερχόταν το παιδί στο μοναστήρι και επειδή δεν είχε και δουλειά, έκαμε δουλειές πολλές μες στο μοναστήρι. Όταν δούλευε μες στο μοναστήρι, του έλεγα να μην κάθεται ανενεργός ο νους σου, αλλά να λες την ευχούλα, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με ταπείνωση να επικαλείσαι τη χάρη του Θεού. Αυτός μου έλεγε στην αρχή ότι πιο πολύ αναπαύουμε σε εσάς παρά στο πνευματικό. Λοιπόν, ερχόταν στο μοναστήρι, το βλέπω με πολύ καλοσύνη, το βλέπω πιο συγκαταβατικά από τον πνευματικό. Ο πνευματικός ήταν πιο αυστηρός, θα έλεγα μαζί του. Λοιπόν, όμως δεν τον άφησε το πνευματικό, τον στηρίζαμε δίπλα στο πνευματικό. Λοιπόν, κάνοντας αυτές τις εργασίες ταπεινωτικές, πολύ ταπεινωτικές δουλειές, κούρευε τα χόρτα, κουβαλούσε τα ξύλα, καθάριζε τα μαντριά, έκανε τις πιο ταπεινές δουλειές. Λοιπόν, άρχισε να μαθαίνει να λέει την ευχή. Και τις προάλλες πήγανε στην Καβάλα γιατί η γυναίκα του είχε ένα πρόβλημα γυναικολογικό. Και του είπα, μη στεναχωριέσαι, εσύ έρχεσαι στο μοναστήρι του Γέροντα και ο Γέροντας θα αναλάβει τη γυναίκα σου και την υπόθεσή της. Μη φοβάσαι, δεν θα πάθει τίποτα η γυναίκα σου.
Πήγαινε λοιπόν στην Καβάλα, έγινε αυτό που έγινε εκεί με τον γιατρό, η γυναίκα του όντως δεν είχε τίποτα, ξεπέρασε το πρόβλημά της και καθώς γυρνούσε πίσω στην Ξάνθη, έλεγε μέσα στο αυτοκίνητο την ευχή. Έλεγε Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με. Η γυναίκα ήταν μισοναρκωμένη πίσω. Ξαφνικά του ήρθε με ένα κύμα χαράς μες στην καρδιά του. Νόμιζε ότι δεν έχασε τίποτα, ότι ήταν κυρίαρχος των πάντων, ότι πετούσε στα ουράνια. Και μόλις ήρθε, άφησε τη γυναίκα του στο σπίτι και ήρθε σφαιράτος στο μοναστήρι. Και γύρισε και μου λέει: Έπαθα κάτι, θέλω να σας το πω. Τι έπαθες? Λέει: Γυρνούσα, λέει, από τον Καβάλα και εκεί που έλεγα την ευχή, λέει, αισθάνθηκα μια πλημμύρα χάριτος μέσα μου. Λέω: Να, εδώ είναι. Αυτή είναι η αρχή, ας πούμε, της σωτηρίας σου. Βλέπεις, αμέσως ο Χριστός σου δείχνει, θα ταΐζει ένα λουκουμάκι που έλεγε ο Γέροντας Παΐσιος, σου δείχνει ότι η ζωή είναι πολύ απλή και η προσευχή κάνει θαύματα. Είδες πως βρίσκεις τον Χριστό μέσα από την προσευχή. Μην αφήνεις την προσευχή, μην αφήνεις την ευχή, μην αφήνεις την ταπείνωση. Αυτό ουσιαστικά ήταν και ο λόγος του Γέροντος Πορφυρίου. Γι' αυτό και πολλές φορές, όπως είπε ο κ. Γανωτής, εκεί που καθότανε, επικαλούνταν τον Χριστό, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν. Έλεγε συνεχώς προσευχή προς τον Χριστό. Και αυτή η προσευχή δεν ήταν ούτε το πολλό το εύκολο. Δηλαδή, μία προσευχή έλεγε, αλλά μετρούσε απέναντι στον Θεό. Είχε την αίσθηση ότι λέγοντας 5 χρυσές κουβέντες, 5 χρυσές λέξεις, αγκάλιασε τον Θεό. Και ο Θεός τον αγκάλιασε. Γι' αυτό και για τα παιδιά που λέτε, έχω την αίσθηση ότι αν κάνουμε προσευχή, έλεγε ένας πνευματικός σε μία μάνα, να διαβάζει καθημερινά τους χαιρετισμούς στην Κυρία Θεοτόκου. Και να το κάνεις αυτό για τα παιδιά σου. Ή της έλεγε μετά να διαβάζει και την παράκληση της Παναγίας, το μικρό παρακλητικό κανόνα. Λοιπόν, το έκανε αυτή ένα διάστημα, πέρασε ένα διάστημα, πήγε στο πνευματικό, τι έγινε με παιδί μου, λέει, τι γίνανε τα παιδιά σου, τίποτα, τα ίδια. Λέει, αποκλείεται. Δεν μπορεί, λέει, να διαβάζεις, λέει, να μιλάς στην Παναγία και η Παναγία, λέει, να μην λέει ενεργεί τα παιδιά σου, να τα ξαναδιαβάσεις, λέει, ξανά, λέει, πιο έντονα, πιο έμπονα. Λοιπόν, διάβασε η καημένη. Πήγε μετά και του λέει, τι έγινε? Αρχίζουν να φαίνονται οι πρώτες ηλιαχτίδες φωτός. Άρχισε να ενεργεί η χάρις του Θεού και τα παιδιά να αλλοιώνονται μέσα τους. Γι' αυτό και τα παιδιά όταν βλέπουν τις γονείς τους σε στάση προσευχής, τότε καταλαβαίνουν όσο αντίθετα και να είναι, όσο ας πούμε έτσι μπλεγμένα και να είναι, μπερδεμένα, ότι είναι ιερή η ώρα αυτή. Εάν τυχόν όμως ο γονέας δεν το κάνει επιδεικτικά, αλλά το κάνει ουσιαστικά. Γιατί η ώρα της προσευχής είναι πραγματικά ουσιαστική ώρα. Ξέρετε, στο μοναστήρι έχουμε μία μοναχή που είναι μεγάλη σε ηλικία, είναι 80 χρονών. Και κάποια στιγμή έχουμε μια πιο μικρή που είναι 25 χρονών. Λοιπόν, έτυχε η μικρή να τρώει σπόρια. Και ήταν η ώρα που θα κάνουμε το απόδειπνο. Και ενώ είχαμε αρχίσει το απόδειπνο, όχι στην εκκλησία, μέσα εκεί στο προσωπικό μας χώρο, η μικρή δεν σταμάτησε να τρώει τα σπόρια. Έτρωγε ακόμη σπόρια. Λοιπόν, σταμάτησε η μεγάλη και της λέει: Τι θα γίνει, θα σταματήσεις με τα σπόρια? Δεν μπορεί να τρως σπόρια και εμείς να κάνουμε προσευχή. Είναι ασέβεια. Βλέπετε και η στάση του σώματος πρέπει να είναι ανάλογη. Δεν μπορείς να κάνεις προσευχή, ας πούμε, και να τρως σπόρια. Είναι ασέβεια αυτό. Θέλει και η στάση του σώματος να είναι προσευχόμενη στάση. Γι' αυτό και ο γέροντας επέμεινε σε αυτά. Πολλές φορές όταν πήγαινα στο κελί του, μου έλεγε έλα εδώ γονάτισε εδώ στα πόδια μου. Και αυτό είχε την αίσθηση ότι έλα πες τα μου όλα. Γονάτισε στα πόδια μου για να μου μιλήσεις για τα δικά σου. Μην καθίσεις ξερά εκεί απέναντι και μου τα λες σε απόσταση. Αλλά έλα εδώ να σε πιάσω, να σε δω, να σε ακουμπήσω. Γιατί με την επαφή αυτή που μας έφτιανε από το χέρι, καταλάβαινε μέσα από αυτή την ακτινογραφία που μας περνούσε, αυτό που του το λέγαμε, γιατί το κάναμε, γιατί φτάσαμε σε αυτή την κατάσταση και ήταν αυτό που μας οδήγησε εκεί. Και μπορούσε να μας να μας ψυχολογήσει για να μπορέσει να μας δώσει και το κατάλληλο φάρμακο. Και σήμερα στην εποχή που ζούμε τα παιδιά θα έλεγα ότι έχουν πολλά ευνάσματα προς την αμαρτία. Αλλά να ξέρετε το πράγμα, έχω δει και την αντίθετη πλευρά, έχω δει και παιδιά τα οποία έχουν απορρίψει την αμαρτία. Και το λέω πολλές φορές εγώ στα παιδιά.
τους λέω από τη στιγμή που θα απορρίψεις την αμαρτία, ο Χριστός θα σου ανοίξει δρόμους, τους οποίους θα λες, μα τι ευλογία μου έρχεται. Πού ήταν αυτές οι ευλογίες? Αν απορρίψεις την αμαρτία. Βλέπετε σήμερα υπάρχει ένας πανσεξουαλισμός στα παιδιά. Και σε όλους, και στους μεγάλους. Αν τηρήσεις τον Λόγο του Θεού για την αγνότητα, για την εγκράτεια, για την παρθενία, τότε δεν ξέρετε τι χάρις έρχεται. Έρχεται χάρις που είναι ο άνθρωπος δεν αισθάνεται πλέον πια την αμαρτία. Δηλαδή θέλω να πω ότι συνδράμει ο Χριστός του πλάσματο έτσι ώστε η αμαρτία να περνά ξόφαλτσα, να μην ακουμπά τον άνθρωπο. Έχει αυτές οι τακτικές του γέροντα και γενικά ας πούμε έτσι οι λόγοι του είχαν πολύ μεγάλη απήχηση και έχουν στους ανθρώπους σήμερα. Δηλαδή αυτά τα παιδαγωγικά δηλαδή που μας λέει ο κ. Κουσταλάκης, ο καθηγητής παιδαγωγικής, σήμερα διδάσκονται στα πανεπιστήμια. Αυτά που έλεγε ο γέροντας τότε, σήμερα γίνονται πράξεις στα πανεπιστήμια. Και αν κάνουμε πράξη τους λόγους του γέροντα, σίγουρα υπάρχει αποτέλεσμα. Δεν μπορεί να υπάρχει κόπος χωρίς αντιμισθία, χωρίς πληρωμή. Βλέπετε υπάρχει αμαρτία και η αμαρτία έχει ένα κόστος. Και ο κόπος για την χάρη, για την αρετή και αυτή έχει ένα κόπο που θα πληρωθεί από τον Θεό. Δεν νομίζω ο Θεός ποτέ να μας αδικήσει. Δεν θα μας αδικήσει ποτέ. Άλλος θέλει να ρωτήσει? Ελένη, τι λέει η Ελένη? Θα πεις τίποτα? Ναι. Δυνατά να ακούμε. Κάνει να προσευχόμαστε ενώ καθόμαστε ή ξαπλώνουμε ή πρέπει να είμαστε όρθιοι σε στάση προσευχής? Κάνει να προσευχόμαστε παντού και πάντοτε. Δηλαδή με την ευχή του Ιησού μπορούμε να προσευχόμαστε παντού. Αλλά η στάση της προσευχής μέσα στην Εκκλησία είναι ανάλογα με τη δυνατότητα του σώματός μας. Έτσι. Αν έχεις πρόβλημα μπορείς να καθίσεις. Να μην γονατίσεις, ας το πω έτσι. Αλλά όμως ο νους σου, όμως και η καρδιά σου να είναι προσιλωμένη. Να μην, ας πούμε, γιατί πολλές φορές γονατίζουμε και ο νους μας πνέει περιπολών. Δεν είναι εκεί στην προσευχή. Να, μου έλεγε η κυρία, ο γιος της που έχει πρόβλημα και του ήρθε στο μοναστήρι και δεν μπορούσε να σταθεί όρθιος. Έχει πρόβλημα με τα πόδια του. Και ψάλαμε την παράκληση στο Αγίου Πορφύριο. Και το παιδί κάθισε όρθιο. Και γύρισε και είπε τη μητέρα του, λέει, μάνα, εγώ πρώτη φορά λέει, το παθαίνω. Εγώ έπρεπε λέει, να είμαι τώρα καθισμένο στο κάθετο. Δεν μπορώ, έχω πρόβλημα. Τι είναι αυτό που με κάνει να στέκομαι όρθιος? Βλέπεις, αν τυχόν δείξει προαίρεση καλή, για την αγάπη του Χριστού να θυσιάσω λίγο κόπο. Δεν κάνουμε νηστεία. Και λέμε, ας πούμε, τι είναι ο κόπος της νηστείας? Είναι η εγκράτεια. Είναι η πρώτη εντολή του Θεού. Και κάνουμε νηστεία. Για ποιον την κάνουμε την νηστεία? Την κάνουμε για τον εαυτό μας, για να είμαστε εμείς υγιείς? Όχι. Την κάνουμε για την αγάπη του Χριστού. Είναι δυνατόν να κάνεις κάτι για την αγάπη του Χριστού και να μην ο Χριστός σε χαριτώνει, να μην σε αγκαλιάζει, να μην σου δίνει δωρεές? Σίγουρα. Τι λέτε εσείς? Θυμάμαι μια φορά τηλεφώνησε ο πατήρ Βασίλειος Τσιμούρης, που είναι εφημέριος στους Αγίους Αναργύρους στην Κοκκινιά. Λέει, θέλετε να περάσω να σας πάρω πάλι να κάνω έναν εσπερινό στο μοναστήρι του Αγίου Πορφυρίου και δεν θέλω να είμαι μοναχός μου, να έχω παρέα. Λέω, ναι, πέρνα. Και πέρασε λοιπόν και με πήρε. Εγώ του μεταξύ κάθε φορά που πήγαινα στο Γέροντα ήμουν συγκινημένος και έλεγα, κοίταξε τι χαρακτήρα έχω ρε παιδί μου. Χάνω την ευκαιρία ενός εκτενούς διαλόγου επειδή με ταράζουν τα συναισθήματα, ήμουν συναισθηματικός. Όταν πήγαμε στο μικρό εκκλησάκι μέσα, ήταν ψηλά, στα δωμάτια. Ναι. Λοιπόν, και αρχίσει τον εσπερινό. Εγώ ήμουν συγκλονισμένος επειδή ήμουν εκεί. Τον είχα γνωρίσει. Και
είχα μια έτσι μεταραχή. Έλεγα πώς τολμάω να είμαι εγώ εδώ μέσα και τώρα που ξέρει τη ζωή μου ο γέροντας και με τη χάρη του Θεού ξέρει ποιος είμαι, πώς εγώ τολμώ να μπαίνω εδώ μέσα και να κάνω τον πιστόν φίλο του. Και κάποια στιγμή έρχεται ένας ψήσο από το ιερό ένα παλικάρι και μου λέει σε θέλει μέσα ο παπάς. Λέω τι να με θέλει, πάω μέσα, λέει έλα λέει να βγεις να μιλήσεις. Ήταν απ' έξω οι καλογρίτσες και 5-6 άτομα. Εγώ μόλις τ' άκουσα ζεματίστηκα. Λέω πω να μιλήσω τώρα έτσι πως είμαι. Λέω δεν μπορώ γέροντα, λέω τώρα θα παραμιλώ λέω, και θα σας κάνω ρεζίλι, δεν μπορώ να μιλήσω τώρα. Θα βγεις μου λέει. Εγώ λέω πρώτη φορά έκανα αντίσταση. Ήταν έντονα τα συναισθήματά μου. Τώρα θα δεις. Σηκώνει, είχε μια κασέλα μέσα στο ιερό και την ανοίγει και ήταν μέσα τα άμφια του Πορφυρίου. Λέει σκύψε, σκύβω και μετά ρίξε από πάνω μου. Και μετά τα πήρε και τα βάλε πάλι μέσα εκεί. Τελείωσε η ταραχή, ένιωσα ότι ήμουν ικανός να βγω να μιλήσω. Αλλά πάντα έλεγα μέσα μου, ποιος ξέρει τι αρλούμπες θα λέω και δεν το καταλαβαίνω. Αλλά μετά είδα τις γερόντες από κάτω είχαν βάλει ένα κασετοφωνάκι και τα γράφανε. Λέω, για να τα γράφουν θα πει ότι τα βρήκανε λέω, σωστά. Έκανα διαλόγους. Την ώρα που μιλούσα έκανε και διαλόγους μέσα μου. Και φανερώθηκε πλέον σε μένα ακόμη μια φορά ότι μυστικά και πέρα από τα λόγια και τα επιχειρήματα εμφανίζει το γέροντος και προκαλεί αλλοιώσεις ψυχικές στον άνθρωπο. Και γι' αυτό και καμιά φορά όταν έχω μια κακή σκέψη ή λογισμούς και τα λοιπά, λέω Άγιε μετανόησέ με. Τον Άγιο μου βοήθησε να μετανοήσω. Ενώ θα έπρεπε να μου πει και δεν μετανοείς βρε, αφού καταλαβαίνεις ότι είναι κακό, δεν έχεις. Πρέπει να έρχεται, να μην είναι η μεταμέλεια που νιώθει ένας άνθρωπος κοσμικός που παραδέχεται ότι τέλος πάντων έκανε λάθος, αλλά δεν είναι. Άλλο πράγμα η μετάνοια. Η μετάνοια του πιστού είναι η επανασύνδεση ενός, πώς είναι ένα ζευγάρι και μαλώνουν και χωρίζουν και μετά από χρόνια αλλάζουν και ξανανταμώνουν πάλι και αποκαθίσταται ο έρωτάς τους. Αυτό είναι η μετάνοια σε εμάς. Είναι η αποκατάσταση του τραυματισμένου έρωτα που έχουμε με τον Χριστό. Μάλιστα. Να σας πω δύο θαύματα που έγιναν στο μοναστήρι τώρα. Είχα πάει πέρσι και μίλησα στα Πάνσαλα για το γέροντα και ήταν στο Δημαρχείο των Κασάλων πάνω από 800 άτομα. Έδωσα εικονίτσες του γέροντος Πορφύριου σε όλους. Ένας κύριος ήταν ανάμεσα στο πλήθος, πήρε την εικονίτσα και εγώ πάντοτε λέω να την έχετε την εικονίτσα επάνω σας, να προσεύχεστε στο παππούλι για τα προβλήματά σας, για τις ανάγκες σας, για τα παιδιά όλου του κόσμου. Και αυτός είχε συνεταιριστεί με άλλους δύο ανθρώπους, κάναν μια εταιρεία με κατεψυγμένα προϊόντα και οι άλλοι δύο κάναν μια τρομερή υπεξαίρεση στην εταιρεία και βρεθήκαν επί ξύλου κρεμάμενοι και κατηγορούμενοι. Και οι τρεις λοιπόν πήγαν στο κακουργοδικείο της Κομοτηνής για να δικαστούν. Ο άνθρωπος αυτός είχε το εικονάκι πάνω και λέει στον παππούλη. Οι άλλοι δύο φάγαν τα λεφτά και εγώ θα μπω στη φυλακή, δεν είναι άδικο αυτό. Του είπε, σε παρακαλώ παππούλη μου, γλίτωσε. Λοιπόν, ήταν μεσημέρι και με χτύπησαν το τηλέφωνο στο μοναστήρι, μην κλείσετε την πόρτα, έρχομαι, αθωώθηκε αυτός, καταδικάστηκε την άλλη. Ήρθε στο μοναστήρι και έκλαιγε μπροστά στο γέροντα και του λέγε γέροντα, παππούλη μου αυτό που μου έκανε, στο θαύμα που μου έκανε. Και το δεύτερο έτσι, συγκλονιστικό ήταν με ένα παλικάρι, 28 χρονών, που είναι φαντάρος στην Ξάνθη, έχει σπουδάσει νομική, έχει τελειώσει και σπουδάζει και πολιτικές επιστήμες. Αυτός πήγε φαντάρος και δήλωσε και δόκιμος, δηλαδή
υπηρετεί τη θητεία του 9 μήνες και μόλις τελειώσει 9 μήνες θα κάνει άλλους 4-5 μήνες, δεν ξέρω πόσο κάνουν οι δόκιμοι, άλλες ας πούμε 70 μέρες στρατού. Όμως όταν έφυγε η σειρά του, μόλις έφυγε, απολύθηκαν η σειρά του, αυτός τον έπιασε ο διάβολος, τον στρίμωξε, τον έθεσε σε ένα λογισμό άσχημο, ότι ας πούμε δεν αντέχουν να καθίσουν άλλο μέσα στο στρατόπεδο, που τώρα το φανταρικό είναι πολύ εύκολο, δηλαδή πηγαίνουν το πρωί και φεύγουν το μεσημέρι στα σπίτια τους, δεν είναι συνέχεια μέσα. Λοιπόν, και ήθελε να παραιτηθεί, να πάρει ένα τρελόχαρτο, να φύγει από το στρατό. Η μητέρα του ήρθε άρον από τη Θεσσαλονίκη. Ο πατέρας του έχει κοιμηθεί, ήταν ανώτατος δικαστικός, ο οποίος γνώρισε τον Γέροντα Πορφύριο. Και όταν ήρθαν η μητέρα του στο μοναστήρι, μας έφερε και το νερό, του μίλησα επί πολλή ώρα και μου έλεγε, ήταν χαμηλά το κεφάλι του, μου έλεγε δεν αντέχω, μα δεν αντέχω. Μου έλεγε συνέχεια αυτό. Δεν μπορώ, πιέζομαι, δεν μπορώ, μου έλεγε. Εγώ προσπαθούσα να βρω έτσι επιχειρήματα να τον πείσω, να του πω, ας πούμε, ρε παιδί με 70 μέρες, συνέκανες υπομονή, έφυγε στο γάιδο, έμεινε η ουρά. Τι σε πειράζει να καθίσεις, ας πούμε, 70 μέρες στο στρατό. Λοιπόν, μέχρι που του είπα ότι γνωρίζω τον διοικητή σου και θα τον πάρω τηλέφωνο να του μιλήσω. Λοιπόν, βέβαια είπα στη μητέρα να κάνει 3 αρτοκλασίες. 3 αρτοκλασίες, λέω, να τις τάξεις για το παιδί σου, με το όνομά του μόνο, και να εκείνα τα κεράκια, θα του δίνεις να τρώει από τον άρτο, και εκείνα τα κεράκια να τα κάψεις μπροστά στο εικονάκι του Αγίου, λέγοντας του, παππούλη μου, σε παρακαλώ, βοήθησε το παιδί μου, εγώ δεν μπορώ, δεν μετράω εγώ. Λοιπόν, ήρθανε την Τετάρτη που μας πέρασε στην Αγρυπνία και η μητέρα ήταν πολύ χαρούμενη, το παιδί πολύ αλλαγμένο, από τη δεύτερη αρτοκλασία και μετά άλλαξε ο νους του. Άρχισε να σκέφτεται, τι είναι αυτά που σκέφτομαι, πώς είναι δυνατόν να θέλω να φύγω από το στρατό, να πάρω το χαρτί του, ας πούμε, τρένου. Και ήρθε και μου φιλούσε τα χέρια, με ευχαρίστησε για το καλό αυτό που του έκανε ο Άγιος. Δεν περιττώ να σου πω ότι είδε τον διοικητή του στον δρόμο. Και όταν συναντήθηκα στον δρόμο με τον διοικητή του, μιλήσανε και του είπε ο διοικητής του, μην φοβάσαι, βρε Παναγιώτη, εμείς θα σε βοηθήσουμε. Θα περάσουν οι μέρες χωρίς να το καταλάβεις. Και μόνο αυτό που του είπε του έδωσε μια ανάταση. Και έτσι ο Άγιος τα βόλεψε, τακτοποίησε όλη την υπόθεση. Και ήταν ένα έτσι θαύμα ολοζώντανο, ήταν μια παρουσία ολοζώντανη του Γέροντα μέσα στη ζωή του παιδιού. Έχουμε όμως πάμπολα θαύματα του Γέροντος Πορφυρίου. Είναι τόσο έτσι ζωντανή η παρουσία του μέσα στο μοναστήρι και γενικά, αν θα δείτε τώρα στην ιστοσελίδα μας στο ίντερνετ, θα δείτε που έχουμε δημοσιεύσει μια περίπτωση που γράφουμε εκεί πέρα η γλώσσα των Αγίων. Είναι ένα παιδί το οποίο είναι ανάπηρο στο Καροτσάκι. Βέβαια τώρα παρέλυσε ο Χρυσοβαλάντης, είναι από τη Χαλκίδα. Όταν κατεβαίνουν στο Μήλεση, στο μοναστήρι του Γέροντα στην Αθήνα, οι γονείς του φέρνουν το παιδί εκεί και διαβάζουν παράκληση. Το παιδί περπατούσε, είναι 30 χρονών, γεννήθηκε με ένα πρόβλημα στο οξυγόνο και έτσι είναι με ειδικές ανάγκες. Αλλά περπατούσε, μέχρι τώρα περπατούσε. Είναι εδώ και λίγους μήνες που αρχίζει να παραλύει το παιδί. Παραλύει και το αγοράσαν για πρώτη φορά καροτσάκι για να το περπατάνε. Λοιπόν, όταν το φέρνω στο Μήλεση, μου κάνει εντύπωση που είμαστε μπροστά στο κελί εκεί του Γέροντα το κρεβατάκι, του βάζω το πετραχύλι στον ώμο του επάνω και διαβάζουν παράκληση στον Άγιο Πορφύριο. Όταν τελειώνουμε την παράκληση, μετά από λίγο σηκώνεται από το καροτσάκι και πάει στην τουαλέτα μόνος του, χωρίς να το βοηθεί κανένας. Λοιπόν, ήρθαν οι άνθρωποι και σε εμάς το μοναστήρι στην Ξάνθη, από τη Χαλκίδα είναι. Λοιπόν, τους φιλοξενήσαμε μία μέρα, τους κάναμε το τραπέζι και μετά κατεβήκαμε στην εκκλησία, θυμάμαι, και πήρα το πετραχύλι του Γέροντα και του το έβαλα στον ώμο του. Του έδωσα δε μια εικόνα που είναι μια φωτογραφία του Γέροντα, είναι το πρόσωπό του μόνο. Μας την είχε στείλει ο Γέροντας Εφραίμ από την Αμερική την εικόνα αυτή του Παγέροντος Πορφυρίου σαν δώρο στο μοναστήρι. Και την έχουμε μέσα στο ιερό. Πήρα την εικόνα αυτή, του την έδωσα και όπως την άρπαξε με τα χέρια του, έβαλε τη μύτη του επάνω στο κεφάλι της εικόνας και άρχισε να μυρίζει την εικόνα, να τη φυλά και να γελάει. Αν χτυπήσετε στο ιερόν ησυχαστήριο Αγίου Πορφυρίου Γέρακα Ξάνθης, θα δείτε την ανάρτηση.
Λοιπόν, το δε μάκτρο του Αγίου Πορφυρίου που είδε σε μια προθήκη, είναι το κόκκινο πανί που κρατούσε το Άγιο Ποτήρι, του το ειδώσαμε και το είχε εδώ στα πόδια του. Περίμενα ότι σε κάποια 3-5 λεπτά που θα διαρκούσε αυτό, θα μου έδινε πίσω την εικόνα. Αλλά αντιθέτως, περνούσε η ώρα, ήμασταν με τη μητέρα του εκεί, με τον πατέρα του, έβλεπα ότι αυτό συνεχιζόταν. Δηλαδή ένιωθε μια ευωδία, τι ένιωθε, μια χαρά, του μιλούσε ο γέροντας και εκείνος συνεχώς μύριζε την εικόνα, συνεχώς γελούσε. Λοιπόν, κάποια στιγμή κουράστηκα και λέω, ας καθίσω. Έχουμε εκεί ένα μικρό, ας το πω, στον πρόνο διβανάκι, ας καθίσω, λέω εκεί και ας κρατήσει όση ώρα θέλει την εικόνα. Εκεί που καθόμασταν και μιλούσα με τη μητέρα του, μου είπε, τι θα κάνω γερόντισσα με τα άλλα μου δύο τα αγόρια, που έχουν τις φιλινάδες μέσα στο σπίτι και σε ζουν. Και όταν το άκουσα αυτό, γύρισα και της είπα, τι κάνουνε, έχουν λέω μέσα στο σπίτι και εσύ τους επιτρέπεις να έχουν τις φιλινάδες μέσα στο σπίτι και να συζούνε και περιμένεις λέω να γίνει καλά ο Χρυσοβαλάνδης, γι' αυτό παραλύει το παιδί, της είπα. Γι' αυτό ακριβώς τον λόγο παραλύει το παιδί. Και εσύ πας στην εκκλησία και κοινωνάς, ναι μου λέει. Με ποια ευλογία, γιατί το κάνεις αυτό, ξέρεις ότι είναι τρομερή αμαρτία. Αποδέχεσαι λέω και κάνεις το σπίτι σου πορνείο και αφήνεις το παιδί σου λέω να παραλύει, θα τους απαγορεύσεις οποιαδήποτε σχέση μέσα στο σπίτι. Θα τους πεις παιδί μου, εγώ δεν μπορώ να σηκώσω την αμαρτία τούτη απέναντι και στο παιδί μου που είναι με ειδικές ανάγκες. Θα τους μιλήσεις με καλοσύνη βέβαια. Λοιπόν, της δίνω και την παράκληση του Αγίου Πορφυρίου και φύγετε για τη Χαλκίδα. Την ώρα που φεύγανε στον δρόμο, τους παίρνουν τηλέφωνο και τους λένε, ο μικρός ο γιος τους, τούμπαρε με τη μηχανή, έκανε 2 κουλουτούμπες στον αέρα και έπεσε το παιδί κάτω. Τρέξαν σαν τρελοί στο νοσοκομείο. Στο δεύτερο νοσοκομείο τους είπε ο μικρός, πρέπει να σας πω ότι δεν έπαθε απολύτως τίποτα, η μηχανή διαλύθηκε εξ όσων συμμετέχει και ο μικρός τους είπε, την ώρα λέει, που γύρισε η μηχανή, που έχασα την ισορροπία μου, εκείνη την ώρα λέει κάποιος μ' άρπαξε στον αέρα και μ' άφησε κάτω. Αισθάνθηκε αυτή την παρουσία. Λοιπόν, και όταν του είπε η μάνα του με κλάματα στα μάτια, παιδί μου, ξέρεις που ήμουν τώρα, γιατί μου είπε γερόνισσα, αμέσως δέχτηκε με τη φιλινάδα του να βγουν έξω από το σπίτι. Έξω από το σπίτι, γιατί κατάλαβε το παιδί. Βλέπετε ο Χριστός τι τρόπους έχει. Έχει μια παιδαγωγική Χριστός. Γι' αυτό και θέλει πολύ προσοχή σε αυτά. Προσέχετε πολύ. Πάρα. Να σας ευχαριστήσω που βοηθήσατε το μοναστήρι μας και ζούμε ακόμα ένα θαύμα του Γέροντα, το ότι αρχίσαμε τα κελιά μας λίγο πριν από το Πάσχα και ήδη τα κατοικούμε, ήδη είμαστε μέσα. Γι' αυτό το οφείλουμε σε εσάς τους Κυπρίους που βοηθήσατε πολύ το μοναστήρι και έτσι μπορέσαμε να τελειώσουμε το κτίσμα και να είμαστε σήμερα μέσα στα καινούργια κελιά. Όποτε θεωρούμε ότι είσαστε κτήτορες της Μονής και όποτε ο δρόμος σας είναι προς τα βορεινά, είσαστε πρόσδεκτοι να έρθετε και να σας φιλοξενήσουμε και εσάς. Σας ευχαριστούμε εκ βάθους.